Γεια σας παιδιά, κάνω αυτά τα βιντεάκι ανακοίνωση, όπως θα ξέρετε από τις άλλες ανακοινώσεις αν τις έχετε δει. Αυτά είναι πολύ μικρά βιντεάκια, απλά για να ανακοινώσω ότι άρχισα ένα νέο κανάλι που θα το διατηρώ μαζί με αυτό. Βέβαια αυτό θα είναι το πρώτο κανάλι, το άλλο το άρχισα γιατί ήθελα να κάνω gaming βίντεος, να κάνω και gaming βίντεος και κανονικά βίντεος, αλλά αφού στο κανάλι είδα ότι όταν έκανα τα gaming βίντεος δεν είχε τόση απήχηση, ίσως ή παραπάνω να κάνετε subscribe για να βλέπετε κανονικά βίντεος, δικαίωμά σας. Οπότε αποφάσισα να κάνω ένα gaming κανάλι αποκλειστικά που ονομάζεται Αγκάριο Chris, που επειδή τις τελευταίες μέρες ψιλοπορώθηκα, εντάξει μου άρεσε πολύ το Ακάριο και το παίζω, οπότε θέλω να το παίζω και στο YouTube. Όμως ίσως να το παίξω κάποιες φορές και εδώ, αλλά εκεί θα βλέπετε αποκλειστικά ελληνικό Αγκάριο Gaming και ίσως στο μέλλον για άλλα παιχνίδια. Προς το παρόν ανέβασα ένα βίντεο μόνο. Κάντε subscribe please εκεί, όπως είπα αυτό θα είναι το πρώτο κανάλι, θα ανεβαίνουν πιο συχνά βίντεο και εκεί θα ανεβαίνουν, εκεί ίσως να ανεβαίνουν κάθε μέρα βίντεο και πιο συχνά, απλά εδώ θα ρίχνω παραπάνω δουλειά, όπως τώρα θα είναι το πρόγραμμα του καναλιού. Κάντε ένα subscribe, Ακάριο Chris, θα το έχω στην περιγραφή. Thanks very much, bye. Subscribe and ditch bitches.